Ξυπνάμε στις 5. Ναι. Στις 5 το πρωί. Τι λες κοπέλα μου, 5 το απόγευμα εννοείς? Ναι. Αφού ξυπνάμε σηκωνόμαστε. Εδώ πέρα, ναι. Σηκώμους. Σηκωνόμαστε, στρώνουμε το κρεβάτι μας. Ναι. Φοράω κολόνα από κάτω, μην ισχύετε. Και ακούμε και βλέπουμε μάνα. Αυτή. Ναι. Όσο μαζεύουμε, φυσικά ακούμε το του μάνου το καλοκαίρι. Κάνουμε και πόζες ψωμάρια, φυσικά, γελάμε. Έλεος. Πιο κοντόνα εκεί πέρα δεν μπορούσα να βρεις κοπέλα μου. Μαμά. Πηγαίνουμε να πλένουμε και τα δόντια μας. Προσπαθώ να κάνω βίντεο. Να μιλάμε στη μάνα μας. Αλλά δεν θέλω να μιλάω τώρα. Θέλω να το βάλω να... Εδώ πέρα μας βλέπουμε να πλένουμε δόντια. Πολύ στυλαίοι καταστάσεις. Αηδία. Και μου μεταξύ το μάλι μας γυαλίζει. Χωρίς να το έχεις σκοτωθήσει. Το χαμστεράκι μου. Πάμε να του γεμίσουμε το νεράκι μου. Κλείνουμε την πόρτα. Αφού το γεμίσαμε. Ναι. Δείχνουμε τα κρόξ μας. Αύριο θα πάω παράλληλα. Εντάξει, σπατίτσι. Ναι, σηκωνόμαστε, κάνουμε τη skincare μας. Ναι, τη σπαστικιά. Βάζουμε αυτή την που λέγεται αυτή. Δεν ξέρω. Ας πούμε κορδέλα και skincare. Έχουμε γυριστικά γλέ και κάνουμε την προσωπή μας. Έπεσε κάτι λίγο. Beach slide. Κάνουμε την ιδέα. Το βάζουμε στο πρόσωπάκι. Αυτό το βίντεο